Ξεκινάμε με το webinar προετοιμασία e-shop. Τι χρειάζεται ένα e-shop για να μπορέσει να είναι λειτουργικό και αποτελεσματικό, ή αν έχετε ήδη ένα e-shop, τι βελτιωτικές κινήσεις μπορείτε να κάνετε για να καλυτερεύσουν οι πωλήσεις σας, να βελτιωθούν οι πωλήσεις σας. Το περιεχόμενο του webinar χωρίζεται σε πέντε βασικές ενότητες. Η πέμπτη ενότητα, το Digital Marketing, χωρίζεται σε 3 υποενότητες. Συνολικά είναι 9 ενότητες, όπου θα δούμε από την αρχή της κατασκευής της ιστοσελίδας τι απαιτήσεις υπάρχουν, μέχρι και την ολοκλήρωσή του και το ξεκίνημα της προώθησης. Σε πρώτη φάση ξεκινάει η κατασκευή της ιστοσελίδας, όπου υπεύθυνος για την κατασκευή της ιστοσελίδας και για αυτή τη φάση είναι ο προγραμματιστής ή αλλιώς web developer. Ο web developer, σε συνδυασμό με έναν γραφίστα, όπου ο γραφίστας μπορεί να ονομάζεται web designer πλέον, κάπου οι ρόλοι συγχέονται, πάμε να τους ξεκαθαρίσουμε. Ο web developer είναι καθαρά ο κατασκευαστής της ιστοσελίδας ή του e-shop, είναι ο προγραμματιστής, ο οποίος αυτός έχει την ευθύνη για όλες τις τεχνικές πτυχές της κατασκευής, σε τι σερβερ θα ανέβει, τι ταχύτητα θα έχει το e-shop, όλες οι τεχνικές λεπτομέρειες για την κατασκευή της ιστοσελίδας γενικότερα. Σε αντίθεση με τον γραφίστα ή web designer, ο οποίος έχει την επιμέλεια καθαρά της απεικόνησης, του user experience που θα δούμε στη συνέχεια, της εμπειρίας δηλαδή που θα έχει ο χρήστης όταν μπαίνει στην ιστοσελίδα και περιηγείται. Άρα είναι σημαντικό να διαχωρίσουμε τις ιδιότητες του καθενός, παρόλο που πολλές φορές κάποιο agency μπορεί ο ίδιος ο developer να είναι και designer, ή ο designer να αναλαμβάνει και το development. Παρ' όλα αυτά μπορεί να είναι και ένα agency το οποίο έχει 2 διαφορετικές ιδιότητες και ο καθένας αναλαμβάνει το δικό του κομμάτι. Παρ' όλα αυτά είναι σημαντικό να το διαχωρίσουμε, γιατί πολλές φορές, όπως θα δείτε στη συνέχεια, υπάρχουν developers που αναπτύσσουν μία ιστοσελίδα και καταλήγει, λόγω έλλειψης γνώσεων σε γραφιστικό επίπεδο, καταλήγει να βγαίνει τελείως διαφορετικό το e-shop σε σχέση με το αρχικό theme ή template που επιλέχθηκε, και αυτό γιατί δεν υπάρχει συνάφεια στα χρώματα, δεν υπάρχει εταιρική ταυτότητα, οι φωτογραφίες είναι τελείως διαφορετικές έτσι όπως τις βλέπουμε σε ένα αρχικό theme, σε σχέση με το πώς είναι τα προϊόντα μας, με αποτέλεσμα στο τέλος να μην έχει καμία σχέση ένα e-shop στο theme σε σχέση με αυτό που είχαμε φανταστεί και σε σχέση με την πραγματικότητα. Για να το κατανοήσουμε καλύτερα, ένα παράδειγμα που φέρνω εδώ είναι ότι κάνω ένα παραλληλισμό. Ο developer είναι ο πολιτικός μηχανικός όταν κατασκευάζουμε ένα σπίτι, ενώ ο web designer ή graphic designer ή γραφίστας είναι ο αρχιτέκτονας. Είναι αυτός που θα ορίσει πού θα πάει τι και πόσο λειτουργικό θα είναι στην τελική όψη του μια ιστοσελίδα. Ωραία. Όσον αφορά το web development, αυτά που πρέπει να έχετε κατά νου ως προς το κόστος και ως προς τις απαιτήσεις είναι ότι σε πρώτη φάση πρέπει να βρείτε ένα domain μαζί με τον developer, ή μπορείτε να το αγοράσετε μόνο. Συνήθως είναι σελίδες τύπου papaki.gr. Το domain, αν θέλετε, είναι το οικόπεδο, είναι η ονομασία του site σας. Είτε λέγεται papaki.gr, είτε θα λέγεται cosmoma.gr, είτε θα λέγεται everythinginart.com. Είναι αυτό το domain που αγοράζουμε για να υποδεχτεί την ιστοσελίδα μας. Αυτό ανανεώνεται ανά διετία ή ανά έτος, αναλόγως με τον κάθε πάροχο
τι προσφορά έχει. Ένα άλλο κόστος είναι το κόστος φιλοξενίας ή το λεγόμενο hosting, το οποίο ουσιαστικά σας το παρέχει ο developer στην προσφορά του και αφορά το που θα στέκεται, ας το πούμε έτσι απλά, το που θα στέκεται ένα site μέσα σε ένα σκληρό δίσκο, σε έναν κεντρικό υπολογιστή στην Ελλάδα ή στη Γερμανία. Υπάρχουν διάφοροι πάροχοι οι οποίοι νοικιάζουν ένα χώρο μέσα σε ένα σκληρό δίσκο για να υποδεχτούν την ιστοσελίδα σας. Άρα λοιπόν στην προσφορά που σας δίνει ο developer μπορεί να είναι το κόστος του domain, θα είναι σίγουρα το κόστος φιλοξενίας. Μέσα στο κόστος φιλοξενίας στο hosting μπορεί να περιλαμβάνεται ή να μην περιλαμβάνεται το επόμενο που είναι το SSL Certificate, το πιστοποιητικό SSL, το οποίο είναι ένα είδος κρυπτογράφησης που το απαιτεί πλέον η Google σε όλες τις ιστοσελίδες και ουσιαστικά είναι μια διασφάλιση ως προς τα προσωπικά δεδομένα και μια διασφάλιση συναλλαγών όταν φεύγει κάποιος από την ιστοσελίδα σας και θα πάει σε μια τρίτη ιστοσελίδα που μπορεί να είναι, για παράδειγμα, η τράπεζα κατά τη διάρκεια του checkout. Σε κάθε περίπτωση είναι απαιτούμενο. Εδώ μπορούμε να δούμε ένα παράδειγμα. Αν επιλέξουμε να μπούμε, για παράδειγμα, στην πλατφόρμα του έτσι, θα δούμε ότι στην αρχή υπάρχει πάντα αυτό το HTTP και το S. Το S συμβολίζει ότι η εταιρεία αυτή πληρώνει στον πάροχο που φιλοξενεί αυτή την ιστοσελίδα ένα SSL Certificate και γι' αυτό εδώ εμφανίζεται με S. Αν δεν εμφανίζεται στο HTTPS σημαίνει ότι ο ιδιοκτήτης της σελίδας δεν έχει πληρώσει το SSL. Είναι πολύ πιθανόν, συμβαίνει πολύ συχνά και ο λόγος είναι ότι μπορεί να θέλει κάποιος να μειώσει το κόστος και να μην τον ενδιαφέρει να εμφανίζεται στην Google. Θέλει απλά μια παρουσία στο διαδίκτυο και δεν τον απασχολεί εάν θα υπάρχει αυτή η διασφάλιση που ζητάει η Google. Σε κάθε περίπτωση όμως είναι απαραίτητο, είναι προαπαιτούμενο από την Google πλέον για να σας καταχωρήσει στο index της την ιστοσελίδα σας. Τέλος, είναι το κόστος υποστήριξης, το λεγόμενο support, το οποίο θα πρέπει να δείτε με τον κάθε επαγγελματία developer που συνεργάζεστε τι αφορά αυτό το support. Συνήθως είναι εργασίες πέρα από την αρχική προσφορά κατασκευής, δηλαδή αφού ολοκληρωθεί το site και σας το παραδώσει και το δείτε ότι είναι αυτό που ζητήσατε, από εκεί και πέρα μπορεί στην πορεία μετά από 6 μήνες, 5 μήνες, ένα χρόνο εσείς να ζητήσετε να γίνει μια αλλαγή ή να θέλετε να εγκατασταθεί ένα plugin που δεν το είχατε υπολογίσει αρχικά ή να πρέπει να γίνει μια τροποποίηση ή να πρέπει να γίνει ένα update. Συχνά γίνονται updates, ενημερώσεις στα site, ειδικά όταν είμαστε σε πλατφόρμα τύπου WordPress, κάθε χρόνο γίνονται νέες ενημερώσεις, οπότε εκεί ο χρόνος που απασχολείται ένας developer για να κάνει μια ενημέρωση και να ενημερώσει και τα plugins που έχει ένα site χρεώνει αυτό το χρόνο έξτρα και συνήθως είναι μέρος του αυτού που λένε support, κόστος υποστήριξης. Σε κάθε περίπτωση όμως θα πρέπει να διευκρινίσετε μαζί του τι αφορά το support και γιατί μπορεί κάποια πράγματα να μην εντάσσονται ούτε στο support ούτε στην αρχική κατασκευή. Πολλές φορές μπορεί όλα αυτά να είναι σε μία προσφορά και να μην διευκρινίζονται. Οπότε μεγάλη προσοχή να υπάρχουν αυτά και να μην βρεθείτε σε μία κατάσταση όπου θα αρχίσει μία συζήτηση όπου αυτό δεν περιλαμβανόταν στο support ή στην αρχική προσφορά. Ωραία. Άλλα απαιτούμενα που πρέπει να έχετε κατά νου όταν ξεκινάει η κατασκευή της ιστοσελίδας είναι το κόστος διασύνδεσης με τράπεζα. Δηλαδή, όταν φτάνουμε στην σελίδα που ονομάζεται checkout, δηλαδή στη σελίδα πληρωμής, όταν ο πελάτης καταλήγει στη σελίδα πληρωμής αφού επιλέξει το προϊόν, να δώσουμε ένα παράδειγμα για όσους δεν το ξέρουν. Πάμε για παράδειγμα σε ένα e-shop, επιλέγω αυτό το προϊόν, το βάζω στο καλάθι μου
Εδώ λοιπόν είναι η σελίδα του καλαθιού, το cart page, και πάμε να κάνουμε την πληρωμή, proceed to checkout. Άρα εδώ θα συμπληρώσω τα στοιχεία μου και θα πατήσω το τελικό κουμπάκι που είναι πληρωμή, να βάλω την παραγγελία. Εδώ λοιπόν με ρωτάει ποιο τρόπο πληρωμής θα έχω. Συνήθως υπάρχει η τραπεζική κατάθεση, η αντικαταβολή, η πληρωμή μέσω τρίτου παρόχου τύπου PayPal ή Viva και η πληρωμή με κλασική πιστωτική χρεωστική. Άρα, εάν επιλέξετε να συνεργαστείτε με μία τράπεζα από τις κοινές τράπεζες ή τη Viva Wallet, μπορεί η τράπεζα να χρεώνει το κόστος εγκατάστασης στο e-shop σας ή το χρόνο που θα απασχοληθεί ο υπάλληλος στην τράπεζα να έχει ένα εφάπαξ ποσό για να δώσει οδηγίες στον developer να εγκαταστήσει το σύστημα αυτό πληρωμής. Δεν εντάσσεται στην προσφορά του developer, είναι κάτι ξεχωριστό, πολλές φορές ξεχνάνε οι developers να ενημερώσουν, οπότε μεριμνήστε για το πόσο χρεώνει η κάθε τράπεζα τη διασύνδεση του e-shop σας με την τράπεζα. Σε κάθε περίπτωση συνιστώ να έχετε πολλούς τρόπους πληρωμής, όσους λιγότερους έχετε, και έχω δει e-shop να έχουν μόνο τραπεζική κατάθεση, δημιουργείται μια μεγάλη δυσκολία στον αγοραστή, γιατί θα δείτε στην πορεία ότι είναι πολύ σημαντικό να μειώσουμε το χρόνο απόφασης. Θα πρέπει από τη στιγμή που αποφασίζει κάποιος να αγοράσει κάτι μέχρι το τελικό checkout να μην υπερβαίνει κατά το μέγιστο τα 5 βήματα. Άρα βλέπουμε εδώ ότι με 3 βήματα έφτασα στο checkout και 4 το τελευταίο βήμα. Αν βάλουμε και τη συμπλήρωση των στοιχείων, ήδη είναι 5 βήματα. Αν πρέπει να φτιάξω και ένα account, είναι και ένα 6ο βήμα. Όσα περισσότερα βήματα προσθέτουμε στη διαδικασία, τόσο δυσκολεύουμε τη ζωή του αγοραστή και μπορεί να αλλάξει απόφαση επειδή δυσκολεύεται. Οπότε θα σας πρότεινα να έχετε τουλάχιστον αντικαταβολή, τραπεζική κατάθεση και οπωσδήποτε πληρωμή με κάρτα ή PayPal ή Viva. Φροντίστε να έχετε, αν απευθύνεστε στο εξωτερικό, να έχετε οπωσδήποτε μια γνωστή εταιρεία, γιατί είναι θέμα αξιοπιστίας. Στο εξωτερικό, ειδικά στην Ευρώπη, στη Γερμανία, Αυστρία, το 80% των αγορών των πελατών μέσω e-shop γίνονται σε ιστοσελίδες όπου βλέπουν κάποιο Trustmark, που θα δούμε στην πορεία τι είναι το Trustmark, ή μία τράπεζα την οποία εμπιστεύονται και γνωρίζουν. Άρα θεωρώ ότι το PayPal είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Υπάρχουν και άλλοι πάροχοι τύπου PayPal, όπως το Stripe, που είναι πολύ διαδεδομένο στο εξωτερικό. Θεωρώ ότι αυτά θα πρέπει να τα μεριμνήσετε όλα και ποιο είναι το κόστος τους, γιατί PayPal και Stripe χρεώνουν και μία προμήθεια ανασυναλλαγή. Ωραία. Άρα λοιπόν μεριμνήστε το πόσους τρόπους πληρωμής μπορεί να περιλαμβάνει η προσφορά που σας δίνει ο developer για να το αναπτύξει στην ιστοσελίδα. Μία άλλη ενότητα είναι οι τρόποι αποστολής. Πολλά e-shop μπορούν να προσφέρουν ταχυδρομείο, απλό ταχυδρομείο ή και courier. Είναι πολύ διαδεδομένο να δίνουμε τη δυνατότητα στον πελάτη να επιλέξει έναν δωρεάν τρόπο αποστολής ή έναν τρόπο αποστολής επιπληρωμής. Άρα λοιπόν, ειδικά αν απευθύνεστε στο εξωτερικό, μπορεί να έχετε διαφορετικούς τιμοκαταλόγους αποστολών. Άρα εδώ το πρώτο πράγμα που χρειάζεται να κάνετε είναι να μιλήσετε με εταιρείες και να σας δώσουν τιμοκαταλόγους, ανάλογα και με το τι αντικείμενα έχετε, αν θα βασίζετε η τιμολόγηση της αποστολής με βάση το βάρος ή με βάση το δεματικό τιμοκατάλογο ή επιστολικό τιμοκατάλογο. Αν θα υπάρχουν δηλαδή, αν είναι με το βάρος θα είναι ανά κιλό, άρα θα πρέπει να περάσει ο προγραμματιστής μέσα στο σύστημα του e-shop των αποστολών, θα πρέπει να περάσει έναν τιμοκατάλογο αναχώρα, αναβάρος, για κάθε περίπτωση. Αυτό δημιουργεί ένα χρόνο εργασίας, ο οποίος μπορεί να μην διευκρινίζεται αρχικά και να υπάρξει γκρίνια στην πορεία. Άρα οφείλουμε να ρωτήσουμε εξ αρχής τον developer ότι εγώ πουλάω αντικείμενα που κυμαίνονται από 1 κιλό έως 25 κιλά και απευθύνομαι σε 25 χώρες του πλανήτη, άρα θα σου δώσω
ένα Excel με 25 διαφορετικούς προορισμούς που θα περιλαμβάνουν και 25 διαφορετικές τιμές, γιατί έχω 25 διαφορετικά κιλά. Άρα θα πρέπει να το γνωρίζει εξ αρχής, γιατί μπορεί να μην έχει συμπεριλάβει στην αρχική του προσφορά τόσες πολλές επιλογές αποστολής. Αν βάλουμε και 2 μέσα, το 25 γίνονται 50. Άρα λοιπόν διευκρινίστε εξ αρχής ή ξεκαθαρίστε με ποιους τρόπους θα στέλνετε τα προϊόντα σας και ενημερώστε εξ αρχής τον developer αν όλοι αυτοί οι τρόποι περιλαμβάνονται στην προσφορά που σας έδωσε. Επίσης, ένα άλλο βήμα είναι αν ο πελάτης θα μπορεί να επιλέξει να πληρώσει και να πάρει τιμολόγιο ή απόδειξη, το οποίο αυξάνει τον όγκο εργασίας στο checkout. Δηλαδή εδώ μπορεί να βάλει ή ακόμα και να σταλεί σε διαφορετική διεύθυνση. Μπορεί εδώ να θέλει ο πελάτης στο συγκεκριμένο να βάλει τα στοιχεία του, να αποσταλούν σε διαφορετική διεύθυνση και επίσης να υπάρχει ειδικό πεδίο να επιλέξει απόδειξη, τιμολόγιο και να το συμπληρώσει κατευθείαν εδώ πριν την ολοκλήρωση της συναλλαγής. Άρα όλα αυτά τα πεδία είναι ένας όγκος εργασίας που θα πρέπει να διευκρινιστούν και να αποσαφινιστούν από εσάς εξ αρχής. Ωραία. Άρα, ως προς την κατασκευή της ιστοσελίδας, είναι πολύ σημαντικό να ξεκαθαρίσετε όλα τις προηγούμενες λεπτομέρειες από το αμιγώς κόστος κατασκευής της ιστοσελίδας, όπου θα πρέπει να παραδώσετε μία αναλυτική περιγραφή του πώς θέλετε να είναι το e-shop. Δεν είναι όλα τα e-shop ίδια, δεν έχουν όλα τα e-shop τις ίδιες απαιτήσεις. Είναι άλλο ένα e-shop που πουλάει έργα τέχνης και μπορεί να έχει 2 μεγάλες κατηγορίες, χειροτεχνία και τέχνη, όπως είναι το Everything in Art, όπου διαχωρίζουμε τα εικαστικά προϊόντα από τα προϊόντα χειροτεχνίας, από τα accessoire, από τα home and living, ή μπορεί να θέλουμε να εμφανίζονται και η ενότητα δώρα στο μενού. Άρα ξεκαθαρίστε δίνοντας μια αναλυτική περιγραφή στο developer ότι το site μου θέλω να έχει μια αρχική σελίδα, θέλω να έχει 10 κατηγορίες, θέλω να έχει ένα blog, θέλω να έχει σελίδα επικοινωνίας, θα κάνει login ο πελάτης και θα περνάει τα στοιχεία του, το οποίο είναι άλλες σελίδες αυτές, τι θα περιλαμβάνει η αρχική σελίδα πέρα από το τι είναι συνηθισμένο να έχει ένα εμπορικό e-shop, και θα δείτε στην πορεία, θα μιλήσουμε γι' αυτό, ότι δεν χρειάζεται να ανακαλύψετε τον τροχό από την αρχή, αν θα έχει social media, ποιες σελίδες θα αφορούν τα νομικά και φορολογικά που θα δούμε στη συνέχεια, τα οποία είναι τυπικά, υπάρχουν πάντα στο κάτω μέρος των ιστοσελιδών. Όλες αυτές οι σελίδες είναι ένας όγκος εργασίας, ο οποίος πρέπει να τον γνωρίζει εξ αρχής ο developer και να έχει κοστολογήσει αναλόγως, για να μην υπάρχουν εκπλήξεις στην πορεία. Άρα η πρώτη φάση είναι να αποσαφηνίσουμε, και τα απολύτως απαραίτητα με βάση την εμπειρία μου είναι να υπάρχει μια αρχική σελίδα, εννοείται, μια σελίδα του ποιοι είμαστε, η γνωστή σελίδα About, όπου θα πρέπει να υπάρχουν όλα τα στοιχεία της επιχείρησης, το ποιοι είστε, ποιος είναι ο σκοπός σας, η απόλυτη διαφάνεια, να μπορεί κάποιος να καταλάβει αμέσως τι αφορά αυτή η ιστοσελίδα και ποιος είναι πίσω από αυτή την ιστοσελίδα. Εννοείται στοιχεία επικοινωνίας, αν έχετε και λιανική πρέπει να υπάρχει και χάρτης. Θα δούμε στην πορεία ότι το blog είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο, η αρθρογράφηση, και δεν είναι απλά ένα διακοσμητικό εργαλείο για να πούμε πότε κόψαμε την πίτα. Είναι σημαντικό να το χρησιμοποιήσουμε στο κομμάτι του SEO και της προώθησης. Πρέπει οπωσδήποτε σε κάθε προϊόντική σελίδα να υπάρχουν reviews, σε κάθε προϊόντική σελίδα, αν γίνεται να υπάρχει και σε κάθε σελίδα φόρμα επικοινωνίας, και εννοείται στο κάτω μέρος της σελίδας η πολιτική επιστροφών, οι τρόποι πληρωμής, οι τρόποι αποστολής, το GDPR, οι όροι χρήσης και όλο το νομικοφορολογικό κομμάτι της σελίδας, το οποίο είναι υποχρεωτικό πλέον από τον νόμο. Άρα ξεκαθαρίζω ότι όλα τα σύγχρονα e-shop, εάν τα δείτε, θα δείτε ότι μέσα στην προϊόντική σελίδα, η προϊόντική σελίδα ονομάζεται μια σελίδα που αφορά ένα προϊόν, πέρα από τα κλασικά περιγραφή, διαστάσεις και λεπτομέρειες του προϊόντος, υπάρχει
υπάρχουν οι κριτικές και υπάρχει ένα σημείο όπου μπορώ να επικοινωνήσω με τον ιδιοκτήτη της σελίδας για να τον ρωτήσω κάτι. Εντάξει, άρα μην προσπαθήσετε να ανακαλύψετε τον τροχό εξ αρχής. Υπάρχει μία πεπατημένη για το πού θα είναι το μενού, υπάρχει μία πεπατημένη για το πώς πρέπει να δομημένη μία σελίδα εμπορικά. Εάν θέλετε να καινοτομήσετε σε επίπεδο γραφιστικό και από άποψη αισθητικής. Στο κομμάτι της εμπορικότητας δεν χρειάζεται να καινοτομήσετε. Έχουν ήδη γίνει μελέτες και έρευνες για το ποιο είναι το πετυχημένο μοντέλο ενός e-shop. Έτσι λοιπόν θεωρώ πως άκρως απαραίτητα είτε είναι e-shop είτε δεν είναι e-shop, μπορεί να παρέχετε υπηρεσίες, μπορεί να είστε δικηγόρος, μπορεί να παρέχετε υπηρεσίες ως γραφίστας, ως γεωπόνος. Πάλι θα πρέπει σε κάθε σελίδα να υπάρχουν οι κριτικές των πελατών σας, είτε είναι συνδεδεμένες, θα δούμε στην πορεία τι είδος plugin υπάρχουν για τις κριτικές, είτε είναι συνδεδεμένες με ένα Google account, είτε τις γράψετε στο χέρι. Ωραία. Άρα λοιπόν απαραίτητα εργαλεία τα οποία θα πρέπει να μεριμνηθεί να υπάρχουν και να τα ζητήσετε από τον developer, να τα διευκρινίσετε αν περιλαμβάνονται στην προσφορά, είναι ένα plugin για reviews, δηλαδή το ότι θα μου εμφανίσει στην σελίδα μου, πάμε να δούμε ένα παράδειγμα, το ότι στην σελίδα μου θα εμφανιστεί σε κάθε σελίδα μία ενότητα reviews, είναι αποτέλεσμα εγκατάστασης ενός plugin, ενός πρόσθετου, αν θέλετε, μια πρόσθετης εφαρμογής μέσα στη δομή του site, το οποίο θα εμφανίζει τις κριτικές, το οποίο μπορεί να υπάρχει σε κάθε σελίδα. Δηλαδή το plugin δίνει τη δυνατότητα από μόνο του να το ενσωματώσουμε σε κάθε σελίδα. Τώρα, αν οι κριτικές θα προέρχονται από την Google ή θα είναι από κριτικές που τις έχουν γράψει πελάτες κατευθείαν μέσα στο site, αυτό πρέπει να αποσαφινιστεί. Πολλά plugins είναι επιπληρωμής με μηνιαία βάση και αυτό θα πρέπει να το διευκρινίσετε. Εδώ το συγκεκριμένο plugin μέχρι ένα σημείο είναι δωρεάν. Εντάξει, οπότε αυτό μπορεί να μην υπάρχει στην προσφορά ή να μην το έχει προβλέψει ο developer ή να μην το γνωρίζει. Θα πρέπει εσείς να τον ρωτήσετε, να του ζητήσετε να το περιλάβει στην προσφορά. Θα πρέπει επίσης να υπάρχει ένα plugin για φόρμα επικοινωνίας. Θεωρώ ότι είναι δεδομένο ότι θα υπάρχει μια φόρμα επικοινωνίας τουλάχιστον σε μια σελίδα επικοινωνίας. Μπορεί όμως αυτή η φόρμα επικοινωνίας να θέλουμε να τη βάλουμε και σε περισσότερες σελίδες. Άρα λοιπόν και αυτό είναι ένα plugin που εγκαθίσταται. Οι περισσότεροι σύγχρονοι developers εγκαθιστούν ένα plugin, όμως μπορεί στην πορεία να προκύψουν τεχνικές λεπτομέρειες, όπως να σας πει ότι το plugin είναι δωρεάν και δεν κρατάει τα μηνύματα που σας στέλνουν η ίδια η ιστοσελίδα και θα σας προωθεί με mail. Αν λοιπόν δεν προωθηθούν με mail και τα χάσετε, δεν θα ξαναέχετε επαφή με αυτά τα μηνύματα. Άρα λοιπόν μπορεί το plugin για να κρατήσει τα μηνύματα που δέχεστε πριν σας στείλει με mail στο email σας, να είναι επιπληρωμής το να τα κρατήσει. Εντάξει, άρα μεριμνήστε το τι θα περιλαμβάνει η φόρμα επικοινωνίας, γιατί μπορεί να είναι έξτρα το κόστος για αυτό το είδος plugin.